Καλησπέρα, είμαι ο Θεοδόσης από τους Greek Adventure Riders. Έχουμε για ακόμα μία φορά την τύχη και τη χαρά να κάνουμε review σε ένα ολοκένουργιο πραγματικά μηχανάκι. Έχουμε το πρώτο που έχει κυκλοφορήσει στην Ελλάδα, πιθανόν και στην Ευρώπη. Το έχει ένας φίλος μας και πραγματικά μας το έχει φέρει εδώ με 20 χιλιόμετρα. Τρομερή τύχη. Δείξε λίγο ποιο είναι, Γιώργο, το μηχανάκι. Αυτό είναι. KTM 1290R Super Adventure 2021. Ολοκένουργιο. Είναι εδώ του φίλου του Τάσου ή αλλιώς του τατουατζή, όπως λέμε στην παρέα. Φανατικός κατεμάκιας, δεν θα μπορούσε να λείπει από τη συλλογή του με τίποτα. Είναι το τρίτο 1290 που είχε το παιδί. Είχε το S, μετά πήρε το R του 2017 και τώρα πλέον 2021. Και είμαστε εδώ να μας πει λίγο, παρόλο που είναι σε στάδιο στρωσίματος, να μας πει λίγο πώς του φάνηκε, πώς το βλέπει, αν είναι χαρούμενος, άμα ξενέρωσε που το πήρε. Αρχικά να πούμε ότι είναι μια τελείως καινούργια πλατφόρμα. Δηλαδή το συγκεκριμένο 1290 του 2021 είναι σχεδιασμένο από το 0. Για παράδειγμα, το προηγούμενο μοντέλο δανειζόταν πάρα πολλά στοιχεία από το 1190. Ήταν σχεδόν ίδιο μηχανάκι. Εδώ μιλάμε για τελείως άλλη θέση οδήγησης, τελείως διαφορετικό κέντρο βάρους, διαφορετικά ηλεκτρονικά συστήματα. Το μοτέρ όμως, πολύ μεγάλη ομοιότητα. Η βάση είναι ίδια, ναι, ίδιες επιδόσεις. Ναι, λίγο πιο ελαφρύ νομίζω έγινε, αλλά... Πιθανότατα ναι. Στην πράξη όμως είναι, ο κινητήρας του είναι ο ίδιος. Το νιώθεις ίδιο δηλαδή. Ναι. Ίσως λίγο πιο φημωμένο θα έλεγα λόγω του Euro 5, αλλά καμία διαφορά και πολύ καλύτερη διαχείριση θερμότητας. Δεν ξέρω τι αλλαγές κάνανε. Ίσως οι κεραμικές επιστρώσεις στους εξαγωγές, τα δύο ψυγεία. Ναι, έχει τρομερή διαφορά στη διαχείριση θερμότητας. Με μεδίστικο στυλ. Ναι. Touring εγώ θα έλεγα. Εντάξει. Κάθεσαι λίγο πιο μέσα στη μοτοσυκλέτα, δεν κάθεσαι τόσο επάνω. Του κατίζει λίγο θα έλεγα. Ναι. Φεύγεις από το enduro στυλ. Εγώ κάνω τον αντίλογο τώρα, ξέρεις, με ρίχνω τις σπιονιές. Όχι, είναι κάτι που έλειπε από την KTM. Γι' αυτό τον λόγο τα προηγούμενα μοντέλα της, εμένα τουλάχιστον και στα χιλιόμετρα που κάνω, μου φαίνονταν λίγο άβολα. Δεν είναι λιγότερο off-road με αυτή τη σέλα, με αυτόν τον προσανατολισμό? Θεωρητικά, ναι. Στο off-road δεν κάθεσαι. Ναι. Οπότε. Επειδή μου λέω από το άλλο που ήταν. Επειδή έχει το σκαλοπάτι. Ήταν φλάτη σέλα. Να σου πω κάτι. Ήταν ήδη ραλή σέλα, ας πούμε. Προτιμώ να έχω σκαλοπάτι και να μην πέφτει συνοδηγός πάνω μου όταν οδηγάω άσφαλτο, ναι, παρά να είναι ίσια όταν βγαίνω στο χώμα. Μάλιστα. Στη χειρότερη περίπτωση κάνεις μια ράλι σέλα. Ναι. Εμφανισιακά έχει και ομοιότητες, αλλά έχει και μεγάλες διαφορές. Έτσι. Δηλαδή το φανάρι ναι, μεν, αλλά όχι. Ακριβώς. Βάλαν το ραντάρ στη μέση, μιας και έχει Adaptive Cruise Control πλέον. Ναι. Το R δεν έχει. Ναι, κανονικά. Έχει και το R. Βέβαια, και τα δύο. Το έχει το Adaptive. Adaptive Cruise έχουν και τα δύο μοντέλα. Η δουλειά εδώ μέσα είναι το ραντάρ. Έχω την εντύπωση ότι στο S το έχει το τετραγωνάκι. Ναι. Νομίζω πως μπαίνει σε αυτό. Είναι θέμα λογισμικού. Δεν το έχω ψάξει ιδιαίτερα γιατί είναι πολύ καινούριο. Ναι. Αλλά επειδή είναι η ίδια πλατφόρμα μοτοσυκλέτας, νομίζω ότι πως θα μπαίνει. Μήπως είναι optional. Ναι, δεν είναι στο στάνταρ. Ναι. Okay, γιατί νομίζω το S είναι στάνταρ. Το S βγαίνει έτσι. Το έχει και στο μενού τον επιλογέα. Κατάλαβα. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, αυτό θα είναι πλέον το concept της KTM, τα δύο φανάρια. Οι γωνίες. Ναι. Οπότε νομίζω πως πλέον έτσι θα βγαίνουν. Γι' αυτό και είναι οι ομοιότητες αυτές. Ναι. Και πλέον όλα τα μοντέλα 390, 790, είναι όλα στην ίδια 890. Ναι. Το μπλε μου άρεσε, είχαμε να το δούμε από το 990. Ωραίο το μπλε, πολύ ωραίο. Ειδικά με το πορτοκαλί κάνει πολύ ωραία αντίθεση. Να πω ότι προχθές κάναμε το review για το 1290S που ήταν στο πορτοκαλί χρωματισμό και με αυτό το χρώμα νομίζω το μηχανάκι κερδίζει πάρα πολύ. Δηλαδή σου δίνει πιο σπορ αίσθηση, νομίζω ο όγκος φαίνεται καλύτερα επειδή είναι πιο έντονα τα χρώματα. Το πορτοκαλί με το μπλε γενικά είναι πολύ ωραία συμπληρωματικά χρώματα. Ναι. Τα αυτοκόλλητα είναι βερνικωμένα. Βασικό. Και πάρα πολύ ωραίο το λευκό υποπλαίσιο που πλέον είναι εκτεθειμένο, φαίνεται πολύ όμορφο. Υποπλαίσιο βαμμένο. Σου δίνει την αίσθηση ότι είναι πλαστικό, ότι δεν είναι μεταλλικό έτσι. Ναι, μέχρι να δεις τα κολλήματα, τα γαζιά, οπότε. Έχουν κάνει και άλλα πραγματάκια. Δηλαδή τώρα, για παράδειγμα, μετακινήσανε το ντουλαπάκι. Στο 1290 το προηγούμενο το ντουλαπάκι είναι εδώ πέρα. Τώρα πλέον είναι εδώ, βάζεις, φορτίζεις το κινητό σου. Δεν χωράει, το λέω εγώ. Σου πω. Δεν χωράει, το λέω εγώ. Έχεις δίκιο. Δεν το είχα δοκιμάσει. Ναι. Από το χωριστική. Στο προηγούμενο χωρούσε οριακά, η αλήθεια είναι. Με tie wrap. Ναι.
Ναι, Εντάξει, έγινε. εντάξει. Μπήκε. Με θήκη δεν χωρούσε ούτε στο προηγούμενο. Ναι. Εντάξει, είναι καλή η σκέψη. Ναι, Έχεις ναι. και το μικρό, δεν είναι. Άμα έχεις κανένα πλάς. Το πλάσι είναι. Το πλάσι Το πλάσι είναι. Ναι, το μεγάλο είναι. Επίσης, άλλη μαγιά. Αφαιρείς το τουλαπάκι με 4 βιδάκια και έχεις άμεση πρόσβαση στο φίλτρο αέρος. Πλέον δεν βγάζεις δεπόζιτα, δεν λύνεις μοτοσυκλέτα. Μπορείς να έχεις άμεση πρόσβαση στο φίλτρο, το βγάζεις, το πλένεις. Ωραίο. Ναι, σημαντικό Πολύ αυτό γιατί καλύτερη στο άλλο δουλειά. ήθελε να λύσει στο μισό μηχανάκι. Ακριβώς. Ήθελες μια ώρα να λύνεις. Οπότε είπαμε από θέση οδήγηση είσαι πιο ικανοποιημένος. Ναι, είναι λίγο χαμηλότερο, κάνα 2 πόντους. Ναι. Είσαι λίγο πιο μέσα στη μηχανή, λίγο πιο κοντά στο τιμόνι. Πιο σπορ αίσθηση. Ναι, ναι. Και παράλληλα με την κατανομή βάρους στην καινούρια, με τα ντεπόζιτα που είναι χαμηλά όπως είναι στο 790, το μηχανάκι σου φαίνεται πολύ πιο διαχειρίσιμο. Ειδικά σε απανωτές αλλαγές κατεύθυνση στην άσφαλτο, το προηγούμενο μοντέλο ασκούσες πίεση στα χέρια, λόγω ότι ήταν πάρα πολύ ψηλόβαρο. Εδώ βλέπεις ότι μόνο με τα πόδια το χειρίζεσαι πολύ εύκολα το μηχανάκι. Χάνει δηλαδή τον όγκο και τα 23 λίτρα. Ναι. Κάτι που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Σέλα, νομίζω έχουν εσύ πως είναι λίγο πιο μαλακή από την Είναι λίγο προηγούμενη. καλύτερη, είναι λίγο καλύτερη, ναι. Με το σκαλοπάτι, όπως είπαμε, του συνοδηγού, είναι λίγο πιο touring. Γιατί, εντάξει, είναι adventure τα μηχανάκια, αλλά πάνω από το 50% του χιλιόμετρου είναι ασφάλτινα. Εκεί είναι που θέλεις την άνεση. λιγότερο. Μπορεί και παραπάνω. Ναι, θέλω να πω στη χειρότερη περίπτωση. Βέβαια. Οπότε, ναι. Στο 1290S που έκανα το review, πολλοί λέγανε είναι δυνατόν να δίνεις τόσα λεφτά και να έχεις τέτοια εξάτμιση. Την Δεν κράξανε είχαν δει μάλλον λίγο. την προηγούμενη που ήταν χάλη. Ήτανε χάλι. Εγώ απάντησα ότι είναι ένα κίνητρο και εκείνο το 5% των αγοραστών που δεν θα άλαβαζαν Κράποβιτς να βάλουν και εκείνοι. Ναι. Εμένα για εργοστασιακή εξάτμιση, επειδή θυμόμουν το 1190 και το 1290, μου άρεσε. Φάνηκε ότι εδώ τουλάχιστον βάλαν λίγο design. Δεν αντιλέγω, συνεχίζει να είναι ένα τσίγκινο πράγμα. Νομίζω έχουν την αίσθηση ότι λένε το size matters. Ναι, ναι, είναι κάπως έτσι, ναι. Θα αλλάχτεί. Οι περισσότεροι τις αλλάζουν. Βέβαια. Για πες μας λίγο για την TFT οθόνη, η οποία είναι σαν tablet πλέον. Ήτανε που ήταν μεγάλη και super, αναβαθμίστηκε κι αυτή. Ναι, πλέον είναι μεγαλύτερη, έχει πολύ πιο ωραία γραφικά. Τρομερά γραφικά, τρομερά χρώματα, λες και παίζεις video game. Έχεις δει καθόλου, τώρα να μην είναι ελάχιστα τα χιλιόμετρα, έχεις δει καθόλου κατανάλωση? Η κατανάλωση που γράφει τώρα σε αστικές συνθήκες είναι στα 6 λίτρα. Στα 6. Βέβαια, μιλάμε για πολύ normal λειτουργία λόγω Βέβαια, το ρονταρίσματος. στρώνεις τώρα και τα λοιπά. Ναι. Λέγαμε γιατί στο άλλο είχαμε δει κάτι κουλά, κάτι εννιάρια, αλλά φαντάζομαι είναι επειδή δούλευε στατικό, μάλλον αυτό αύξησε τη λειτουργία. Πιθανότατα. Ναι. Και ίσως μέχρι τα πρώτα χιλιόμετρα μέχρι να ρονταριστεί και όλο το σύστημά του να λειτουργήσει, μπορεί να γράφει κάποια νούμερα χαζά, τα Μπορεί. οποία σίγουρα θα επανέλθουν. Για πες μας λίγο τι εξτραδάκια ετοιμάζεις. Εξάτμιση τελικό είπες. Εξάτμιση σίγουρα. Ακράποβιτς. Περιμένω να δω τι θα βγάλει και ο Γκόρατ από τη Wings, Ναι. αλλά αρχικά σκέφτομαι για την Ακράποβιτς. Ακράποβιτς. Βέβαια, εμένα μου αρέσουν λίγο πιο minimal, Ναι. όπως είναι οι Wings οι κοντές, αλλά και η Ακράποβιτς μου άρεσε, είναι όμορφη. Σίγουρα το Tech Pack, το οποίο έχει αγοραστεί, απλά δεν το έχω. Πόσο δεν κοστίζει το αυτό έχω τόσο? Έχω την εντύπωση ότι είναι γύρω στα 1.200 ευρώ. 1200. Ναι, τα οποία τα αξίζει και με το παραπάνω, γιατί αν πας να βάλεις μόνο το Swifter, ας πούμε, θα το πληρώσεις 5-6 εκατοστάρικα. Ναι, 4,5-5, κάτι τέτοιο. Οπότε δίνεις τα διπλά και θα βάζεις τα πάντα επάνω. Τα πάντα. Να μην έχεις να σκέφτεσαι κάτι. Έχει και αυτό το Pro. Ναι, Το Rally Pro, πώς λέγεται. είναι όλα μέσα στο Tech Pack. Είναι όλα Αυτά. μέσα. Ναι. Οπότε συμφέρει, είναι ωραίο. Ζελατίνες μεγαλύτερες τέτοια τώρα. Όλα θα γίνουν, ναι. Η κοντή εμένα προσωπικά στην ψηλή της θέση μου είναι εντάξει, δεν με κουράζει ιδιαίτερα. Χτυπάει ο αέρας φυσικά στο κράνος, αλλά είμαι καλά. Ναι. Νομίζω ότι θα πάρω και τη λίγο πιο ψηλή γιατί συνοδηγώ. Ναι. Γιατί κάθεται πιο ψηλά πλέον. Κάθεται πιο Οπότε σίγουρα θα τρώει περισσότερο αέρα. Βαλίτσες άμεσα, αρκεί να μας ανοίξουν τα σύνορα να μπορούμε να γυρνάμε. Τριβάλιτσο. Σε αυτό θα βάλουμε άλλο τριβάλιτσο. Και μεταλλικές. Μεταλλικές, πάντα μεταλλικές. Πάντα μεταλλικές. Ναι. Πάντα μεταλλικές. Παρόλο που κάνεις και πολύ χώμα. Έχω τις μαλακές, αλλά τα κάγκελα θα μπουν για την τριπλέτα. Ναι. Τις μαλακές τις βάζεις απλά πάνω στο κάγκελο. Οπότε και μαλακές και υπάρχουν, σκληρές. ναι, Το εντάξει. ιδανικό, έχουμε πει είναι το ιδανικό. Βέβαια, Άμα έχεις το βέβαια. περιθώριο. Βέβαια. Καταρχάς, να πούμε ότι είναι τουριστικές μοτοσυκλέτες. Αυτός που κάθεται πίσω θέλει την άνεση της κεντρικής. Είμαι πολύ κατά της κεντρικής μπαγαζιέρας, γιατί είναι ψηλά τα μηχανάκια, αλλά Ο Τάσος απαντάει πλέον σαν οικογενειάρχης, έτσι. Βέβαια. Παλιά που έλεγε ένα λουκάνικο και φεύγω και τέτοια, τώρα πλέον με μαξιλαράκι στην πίσω βαλίτσα. μεγαλώνουμε και να ετοιμάζει πρέπει να κάτι. σκεφτόμαστε και τους άλλους ανθρώπους. Βέβαια. Φυσικά τα ξυλώνεις όλα όταν είσαι μόνος σου και όντως ένα λουκάνικο και άντε γεια. Ωραία. Να πούμε και αυτό εδώ που έχουν κάνει εδώ που λέγαμε πριν, τη μαγιά Ναι, μια πολύ ωραία σχεδιαστική, έτσι, ένα σχεδιαστικό τρίκ για τον ανορθωτή, για τον ορθωτή που και εγώτανε. ο οποίος είναι εξωτερικά πλέον, παίρνει αέρα. Ελπίζω να είναι καλά μονωμένος και να μην έχει θεμό με νερά. Αλλά ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ έξυπνο.
Ωραίο και το φανάρι από το 790. Κάνει το πίσω μέρος λίγο πιο minimal. Κάτι μου έλεγες πριν ότι δεν σου άρεσαν οι χούφτες. Ναι, δύο πραγματάκια με βρήκαν σκεπτικό σε αυτό το μηχανάκι. Ένα είναι οι χούφτες τύπου BMW, Ducati κλπ. Οι οποίες δένουν πάνω στον καθρέφτη. Ήμουν συνηθισμένος με τις. Πιο πολυέξοδο, σαν ανταλλακτικό εννοείς. Όχι. Πιο ευαίσθητο. Εμένα μου φαίνεται πιο ευαίσθητο. Δηλαδή προτιμούσα τις εντουρίσιες χούφτες όπως είμαστε μαθημένοι με τα χωμάτινα που δένουν εδώ πάνω, είναι στιβαρές. Αυτό εδώ είναι ελεύθερο. Ναι. Δεν είναι αναγκασμένο να φάει την πίεση της χούφτας. Σωστό. Σίγουρα είναι πιο όμορφες με το logo της KTM κλπ. Αλλά με βρίσκουν σκεπτικό. Επίσης, ένα ακόμα πραγματάκι το οποίο το κατάλαβα στη χρήση είναι τα μαρσιέ. Είναι λίγο ψηλά τοποθετημένα. Εγώ δηλαδή που είμαι με το ζόρι 1,80, τα πόδια μου είναι πάρα πολύ λυγισμένα όταν οδηγάω. Είμαι οριακά άνετα. Θεωρώ ότι ένας άνθρωπος 1,85-1,90 θα έχει θέμα αν δεν τα μετακινήσει. Δεν νομίζω ότι είναι αυτά ψηλά. Απλώς κατέβηκε η σέλα και κάθεσε πιο χαμηλά. Μιλάω για την γωνία γενικά όλης της σίγουρα έχει μοτοσυκλέτας. αλλάξει Πρώτη των 90 μοιρών, οπότε λες σε πολύ ωραία οδήγηση θα πρέπει να τεντώσεις πόδια. Θεωρώ, ναι, και σκέψω ότι τώρα είναι ήδη στη χαμηλή θέση τους. Ανεβαίνουν άλλον έναν πόντο επάνω. Ακόμα πιο πάνω δηλαδή. Ναι. Οπότε εμένα με βρίσκει σκεπτικό αυτό. Η σέλα είναι και αυτή ρυθμιζόμενη, δεν είναι? Η συγκεκριμένη όχι. Όχι, Αυτή δεν είναι, μόνο στο S είναι. Ναι. Μόνο στο S. Το S είναι ρυθμιζόμενη. Ανοίγει με κουμπάκι τώρα πια, δεν έχουμε κλειδί. Αλκαντάρα εδώ πέρα. Πολύ πιο ποιοτική σαν κατασκευή. Πέρα ότι είναι η Αλκαντάρα, βλέπεις ότι και μπροστά έφυγε εκείνο το βινίλιο που είχε η μαμά του 12-1 του προηγούμενου. Πιο ωραίο Βλέπουμε ψαλίδι. εδώ και στο υποπλαίσιο ότι κάνει ένα σκαλοπάτι. Ναι. Οπότε μπορεί να μην μπορείς εύκολα να βάλεις μια ραλή. Απλά θα το θα σηκωθεί. σηκώσεις. Ναι, θα σηκωθεί. Θα Για σηκωθεί. πες λίγο, θα κάνουμε καμιά μετροπή να το βάζουμε λίγο παραπάνω χώμα. Φυσικά. Γιατί R πήρες, άμα δεν το βάζεις χώμα. Είμαστε για τα κούνια βέβαια, άμεσα. Τα κουνάκια έτσι, κάνα προστατευτικό, καμιά ενισχυμένη χούφτα, τίποτα. Τις χούφτες, όπως είπα, πιθανότατα θα τις αλλάξω γιατί με βρίσκουν λίγο έτσι. Να μην μ' αρέσουν, είμαι λίγο ανήσυχος. Αλλά άλλα προστατευτικά όχι, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται. Εδώ το κουμπάκι είναι για τη σέλα. Είναι τη σέλα, πρέπει να ανοίξει η μοτοσυκλέτα. Πρέπει να είναι ανοιχτή, έτσι. Μπορούμε να το δούμε. Πλέον έχουμε χώρο και κάτω από τη σέλα. Δεν είναι τόσο στενά τα πράγματα εδώ. X-Max γίνεται, ρε. Ναι, να μην βάζει ένα κράνο στα ψώνια. Ωραία. Οπότε έχουμε Εργαλεία. τα εργαλεία σου. Έχει λίγο παραπάνω χώρο εδώ πέρα. Είναι Γιατί το το άλλο κάνει- έχει το κάνιστερ έχει εδώ πέρα. Και... Πλέον το κάνιστρο έχει ενσωματωθεί στη λειτουργία της μοτοσυκλέτας, οπότε δεν χρειάζεται να υπάρχει. Οπότε μπορείς να έχεις την εργαλειοθήκη σου άνετα. Πολύ ωραία. Α, και εδώ είναι έτοιμο για το Για συναγερμό, το έτσι. συναγερμό, ο οποίος μπορεί να μπει πίσω. Κατευθείαν. Plug-in. Ναι, plug and play, έτσι, ακριβώς. Πολύ ωραία. Συμμαζεμένα. Οπότε, τελική ερώτηση στην επόμενη Volta Greek Adventure Riders, σε θέλουμε μπροστά. Έτσι. Εκεί θα είμαι, το ξέρεις. Έτσι. Τέλεια. Γιουργάρα. Πόσο κάνει μας είπατε? Η τιμή του είναι στα 22.300. Τώρα το τι έξτρα θα βάλει ο καθένας Είναι λίγο πιο ακριβά από το S. είναι λίγο ακριβότερο από το S, ναι. Είναι αρκετά πιο ακριβό από το προηγούμενο μοντέλο. Τώρα θα μου πεις, Αξίζει τη διαφορά. δεν το ξέρω. Είναι σχεδόν 5.000 ευρώ επάνω. Είναι μεγάλη διαφορά. Έχει διαφορά στην ποιότητα κατασκευής, στα gadgets, σαν κατασκευή είναι πιο ποιοτική, αλλά είναι και μεγάλη διαφορά. Μιλάμε τώρα για ένα σχεδόν 20% πάνω. Ο καθένας πώς τα ζυγίζει με την τσέπη του. Οπότε θα έχουμε στο νου μας ένα πιο long term review. Να δούμε δηλαδή πώς θα σου φανεί κατά τη διάρκεια του χρόνου, αφού κάνεις ένα ταξίδι, αφού το βάλεις χώμα. Φυσικά. Γιατί προς το παρόν ό,τι λέμε είναι λίγο στον αέρα. Ναι, Η πρώτη εντύπωση. Ακόμα πρέπει να έχει γράψει 50 χιλιόμετρα το μηχανάκι πάνω τώρα μέχρι σήμερα, οπότε δεν είναι. Τέλεια. Θα φανεί στην καθημερινότητα, στη λειτουργία, στο ταξίδι. Καλό τάxi το να Καλό ευχηθούμε, να το τάxi, χαρείς Να όσο είστε δεν καλά, πάει. παιδιά. Σε ευχαριστούμε πολύ που μας έφερες σε επαφή με το πρώτο KTM 1290R στην Ελλάδα. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Να είστε καλά. Έγινε. Ευχαριστούμε πολύ. Πατήστε ένα like και ένα subscribe έτσι να βρίσκονται, για να μην χάσετε όλα τα νέα βιντεάκια που ακολουθούν και άλλες νέες πρωτιές. Γεια χαρά!